Είμαστε πολύ χαρούμενες που είμαστε ξανά όλες μαζί στο γήπεδο, και οι παλιές και οι καινούργιες αθλήτριες. Η προετοιμασία μας μέχρι στιγμής πάει πάρα πολύ καλά. Είναι κοντά μας η διοίκηση, είναι κοντά μας το staff και μέρα με τη μέρα, προπόνηση με την προπόνηση, βελτιωνόμαστε ούτως ώστε όταν ξεκινήσει η αγωνιστική περίοδος να είμαστε όσο πιο έτοιμες γίνεται. Yeah, I really like it here. The people are very helpful, they're welcoming, my teammates are great, we are working hard. I'm excited to get the games started, the friendly games are going well. We're having a good time and we're seeing it happen in our practices that's going into the game. Εύχομαι και σε όλες τις ομάδες υγεία και καλό πρωτάθλημα. Έτσι κι αλλιώς όλες οι αθλήτρες και οι δικές μας και όλη η κατηγορία δουλεύει αρκετά αυτή την περίοδο. Είναι μια τυπική περίοδος προετοιμασίας. Ο στόχος της ομάδας σαν νεοφώτιστη είναι πάντα, αυτό είναι το normal, η παραμονή. Υπάρχει σίγουρα μια διαφορά από την pre-league στην Α1. Είμαστε συνειδητοποιημένοι σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι έχουμε φτιάξει ένα ρόστερ με βάση τις ανάγκες μας και τις δυνατότητες μας τις οικονομικές και ήδη έχουμε μπει στο δεύτερο μήνα δουλειάς. Είμαστε στην ευτυχή θέση να έχουν έρθει πλέον όλοι και οι αθλήτρες οι ξένες που είχαν υποχρεώσεις και ελπίζω ήσυχα και με το ρυθμό μας να δουλέψουμε και να είμαστε έτοιμοι στην αρχή του πρωταθλήματος. Σε 2 μέρες κατεβαίνουμε στην Αθήνα. Την Παρασκευή έχουμε το τουρνουά που διοργανώνεται εκεί στην Αθήνα. Μέσα από αυτό το τουρνουά εμείς θα ψάξουμε να βρούμε βασικά θέματα που πρέπει να έχουμε λύσει μέχρι να ξεκινήσουμε την αγωνιστική περίοδο και από εκεί και πέρα το πιο σημαντικό είναι να το ευχαριστιόμαστε μέσα στο γήπεδο αυτό που κάνουμε. I'm very excited for this tournament. I was in Athens before last year. I'm excited to go back and see the city again. I've played at Elysiakos Court and also friendly games. I'm excited to just start a real program of playing and competing, so I'm excited for it. Εμείς είναι ευκαιρία να κάνουμε άλλα 2 φιλικά μάτς. Εκτός από τα φιλικά που κάνουμε ήδη εδώ, είναι μια προσομοίωση αγωνιστικής, δηλαδή ένα ταξίδι όλη η ομάδα μαζί. Όλο αυτό είναι επίσης και έξω από το αγωνιστικό κομμάτι, κάτι που πρέπει να δουλευτεί. Μια αποστολή, τις σχέσεις μας, τις συνήθειές μας κτλ. Περιμένουμε πάλι να δούμε πράγματα που προσπαθούμε να δουλέψουμε στις προπόνησεις, να βγαίνουν σιγά σιγά στο παιχνίδι. Γίνεται από μάτς σε μάτς. Θέλουμε τώρα να αυξήσουμε τη συχνότητα στις επιτυχημένες ενέργειες σε σχέση πάντα με αυτό που έχουμε δουλέψει. Το ξέρετε, είναι τετριμένο ότι δεν έχουν μεγάλη σημασία τα αποτελέσματα αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία να κάνουμε ένα ταξίδι και να κάνουμε τα 2 φιλικά μας. Μέχρι στιγμής είναι όλα πάρα πολύ καλά. Δουλεύουμε πολύ καλά μεταξύ μας, το κλίμα είναι πάρα πολύ καλό και μεταξύ των αθλητριών και μεταξύ του staff και των αθλητριών και της διοίκησης φυσικά. Για μας το πιο σημαντικό είναι μέσα από το καλό κλίμα που έχουμε και από την σκληρή δουλειά που κάνουμε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την ομάδα να φτάσει εκεί που της αξίζει. Ναι, πάντα εγώ θεωρώ ότι μια ομάδα νεοφώτιστη στη μεγάλη κατηγορία ενός περιφερειακού δήμου έχει ανάγκη ακόμα περισσότερο τη στήριξη της τοπικής κοινωνίας, των οπαδών, των φίλων του βόλεϊ, γιατί δεν είμαστε μια τυπική μεγάλη ομάδα εντός εισαγωγικών με πολλά αθλήματα που παίζουν μεγάλες κατηγορίες. Αυτό θα είναι σίγουρα βοήθεια για μας, θα χαρούν πολύ. Είναι ένα υγιές περιβάλλον, θα χαρούν πολύ να φτιάξουμε. Ήδη υπάρχει ένα κίνημα, ας πούμε, με τις προσπάθειες της ομάδας εδώ και χρόνια, να φτιάξουμε ένα κοινό βολεϊκό, μια κουλτούρα βόλεϊ στην περιοχή, γιατί νομίζω ότι ειδικά το γυναικείο βόλεϊ είναι κάτι που και θεαματικό μπορεί να είναι και να μην έχει μεγάλες εντάσεις και να το δούμε λίγο σε αυτό που λέγατε πριν, πιο έξω από τα ελληνικά δεδομένα όπως τα αντιμετωπίζουμε. Ήταν χαρά να έχουμε τον κόσμο μαζί και όλους τους φίλους του βόλεϊ της Θεσσαλονίκης να στηρίξουν μια προσπάθεια που η ομάδα, το σωματείο, κάνει 3 χρόνια συστηματικά να ανέβει στην κατηγορία και τώρα που το κατάφερε να μας βοηθήσουν να
να μείνουμε στην κατηγορία. Come visit Pepka, come visit us, come see us play. It's the first year this team's in A1. It's a great opportunity. We're working hard and we want to show that to all of you. Προσκαλούμε όλο τον κόσμο που μας στήριξε πέρσι αλλά και όλα αυτά τα χρόνια που είναι κοντά στην ομάδα να είναι και τώρα δίπλα μας, γιατί σίγουρα τους χρειαζόμαστε πιο πολύ από κάθε άλλη χρονιά.